Φοιτητή σας και μεγάλη μου τιμή, απλά να λέγονται και αλήθειες. Με την προπαγάνδα θα σημειώσω εδώ. Το Ναγκόρνο Καραμπάχ ανήκει στην Αρμενία. Και είμαστε τα απομεινάρια ενός λαού που εξοντώθηκε το 1915. Δεν θα επιτρέψουμε ποτέ ξανά να συμβούν τα ίδια γεγονότα. Και όπως... Ένα λεπτό. Και εδώ η αρμενική νεολαία, όποτε χρειαστεί θα είναι παρόν στο στρατό της Αρμενίας για να διασφαλίσουμε την ακεραιότητα της Αρμενίας και των εδαφών μας. Ένα λεπτό. Το ίδιο ισχύει και αδέρφια μου Έλληνες. Το ίδιο ισχύει και όπως είναι το ψευτοκράτος της Κύπρου. Η ψευτοπροπαγάνδα των ιστοποιείων για τη Μακεδονία. Ζήτω η Ελλάδα μας, ζήτω η Αρμενία και ζήτω η Μακεδονία μας. Η προπαγάνδα τους δεν θα περάσει ποτέ. Ποτέ. Γιατί η φορά δεν θα μας σταματήσει κανείς. Θα φτάσουμε μέχρι το Πακού, να το ξέρετε αυτό. Έτσι ακριβώς. Θα φτάσουμε μέχρι εκεί. Όπως θα σταμάτησε η Ρωσία, αυτή τη στιγμή δεν θα μας σταματήσει κανένα. Αυτό να το ξέρετε. Πριν την ύπαρξη του Αζερβαϊτζάν ήταν Αρμενία πάντα εκεί πέρα. Και Αζέρι επιτέλους, ένα λεπτό. Κύριε Γλαβίνη, συγγνώμη, κύριε Γλαβίνη, με όλο το σεβασμό, να λέγω για αλήθειες, όχι να μας παρουσιάζουν και με τους Τούρκους. Όχι να μας παρουσιάζουν και με τους Τούρκους. Όλοι η ανθρωπότητα γνωρίζει τα έσχη που έχουν πράξει. Τι που έχουν πράξει, κύριε Γλαβάνη. Ντροπή σας. Θα λέτε ότι όλη η ιστορία των Αζέρων των Ελλήνων. Και τα έσχη που έχετε κάνει. Και σας λέμε, είμαστε παρόν εδώ πέρα. Όλη η νεολαία, όποτε χρειαστεί να διασφαλίσουμε την ακεραιότητα των εδάφων μας. Αυτό να το ξέρετε. Και της ιστορίας. Πού έγινε, τι που έγινε. Αυτό να το ξέρετε όλοι. Θα έρθει και η Κύπρος θα ελευθερωθεί, όπως και η Κωνσταντινούπολη μας περιμένει, κύριε Ματζούφα. Τελείωσε. Να μας παρουσιάσουν και με τους... να μας παρομοιάζουν με τους Τούρκους. Δεν ντρέπονται. Να μας πει και από πού έχει γράψει το βιβλίο του, από ποιες πηγές προέρχονται. Από τις αζερικές. Αυτό που κάνετε, παιδιά, δεν είναι σωστό. Αυτό που κάνει αυτός δεν είναι σωστό. Αυτό που κάνει αυτός δεν είναι σωστό. Που κάνει προπαγάνδα εκεί. Όπως σας είπε ο κύριος Γλαβίνης, έγινε μια αντίστοιχη εκδήλωση και παρουσιάστηκαν άλλες απόψεις. Σεβασμό. Σεβασμός υπάρχει, αλλά να μην αλλοιώνεται η αλήθεια. Να μην αλλοιώνεται η αλήθεια. Αν κάνετε τον κόπο και τον διαβάσετε, θα δείτε ισορροπημένο βιβλίο. Εσείς πρέπει να κάνετε κόπο να διαβάσετε και άλλα πράγματα. Και προσπαθεί να αξιοποιήσει τις πηγές. Ποιες πηγές από το Πιστεύω ότι Αζερβαϊτζάν. αυτό συμβάλλει σε ένα διάλογο. Τέλεια. Ας τελειώσει και μιλάμε. Ας Ας τελειώσει και μιλάμε. Και είδατε από τα χαρακτηριστικά της εκδήλωσης ότι δεν είναι μια εκδήλωση. Μα έχει κάνει τεράστια προπαγάνδα. Μα έχει κάνει τεράστια προπαγάνδα. Τι μας λέτε τώρα, εδώ μας έχει βγάλει άκυρα πράγματα λέει. Δεν λέει αλήθεια. Ό,τι μια μην λες και εσύ αλήθεια λέει. Είσαι μόνος που το νομίζεις αυτό εδώ πέρα. Εντάξει, εσείς είστε οι Τούρκοι και παρομοιάζετε με τους Τούρκους. Μια ζωή πήξατε μαριονέτα των Τούρκων. Μια ζωή πήξατε μαριονέτα των Τούρκων. Και βγάζεις και βίντεο. Ξεδιάντροπε. Ντροπή σου. Αν τα βγάλει. Να στείλετε το μήνυμα στην κυβέρνησή σας. Πάντα θα είμαστε έτοιμοι όποτε χρειαστεί να διασφαλίσουμε την ακεραιότητα των εδαφών μας. Το λέμε ξανά. Τελείωσε. Ποια να σας ασφαλίσουν εκεί πέρα. Καθίστε εσείς, δεν ξέρετε πολλά, μην μιλάτε. Εντάξει. Τέλεια. Μπράβο. Και εμείς είμαστε Αρμένοι που ήταν εκεί πέρα πάντα τα εδάφη μας από 5.000 χρόνια πριν. Όχι από πριν την Κοακόλα. Η Κοακόλα είναι πιο αρχαία από το Αζερβαϊτζάν. Τι λέτε τώρα. Η Κοακόλα είναι πιο αρχαία από το Αζερβαϊτζάν. Ποιο κυριότητα, πού να πούμε, τι να πούμε. Ο ξεφύλας. Απαράδεκτο. Για όσους δεν γνωρίζουν, ένα λεπτό. Για όσους δεν γνωρίζουν, το Υπουργείο Εξωτερικών του Αζερβαϊτζάν έχει ζητήσει ένταλμα σύλληψης στην Ιντερπολ για να εκδοθεί η κυρία Ελένη Θεοχάρου, ευρωβουλευτής της Κύπρου. Το δημοκρατικό Αζερβαϊτζάν. Να το χαίρεστε. Άντε, συνέχισε τώρα να μην τα αφήσει. Τίποτα. Τώρα τέλος. Περιμένουμε μετά να τα πούμε. Αγχωμένα. Και εμείς τις καταλαβαίνουμε, μην αγχώνεσαι. Εντάξει,